Σήμερα θα σου δείξω 5 ασκήσεις που σου προτείνω να κάνεις μετά από οποιαδήποτε μορφή άσκησης, είτε κάρδιο, είτε βάρη, είτε HIIT, για την καλύτερη ευληγησία και αποκατάσταση του σώματός σου. Πάμε να τις δούμε μαζί. Η στάση του κάτω σκύλου σε βοηθάει να τεντώσεις την πλάτη σου, τους γλουτούς σου και τους μυρούς σου και ταυτόχρονα αποσυμπιέζει τη σπονδυλική σου στήλη. Η στάση του περιστεριού. Μια εξαιρετική στάση για την περιοχή των ισχύων, ενώ ανακουφίζει από ένταση την περιοχή της μέσης και τους γλουτούς σου. Η στάση του χαμηλού δρομέα, η τέλεια διάταση στα ισχύα και το τέλειο αντίδοτο στην καθιστική ζωή. Η στάση της γάτας αγελάδας. Είναι μια μαλακή κίνηση για τη μέση και την περιοχή του θώρακα και του αυχένα, ενώ ταυτόχρονα βοηθάει το νευρικό σου σύστημα να ηρεμήσει και να εξισορροπήσει. Ο τέλειος τρόπος για να κλείσεις αυτή την πρακτική αποθεραπείας είναι μία πρόσθετη αντίπλωση του σώματος. Βοηθάει ολόκληρη τη σπονδυλική στήλη να μακρύνει και το σώμα ξεκινάει να μπαίνει σε κατάσταση ηρεμίας και χαλάρωσης. Μείνε σε αυτές τις τάσεις για περίπου 1 λεπτό, αναπνέοντας βαθιά και φυσικά. Σου προτείνω να αποθηκεύσεις το post και να το κάνεις μέρος της ρουτίνας σου μετά από κάθε προπόνηση.